Προτού να ξεκινήσει η σημερινή εκδήλωση, είναι χρέος να αναφερθούμε στη σημερινή επέτειο. Σήμερα είναι η 29η Μαΐου, η μέρα της άλωσης της πόλης. Το 1453, σαν και αυτή τη μέρα, έπαυσε ουσιαστικά να υπάρχει πλέον το Βυζάντιο. Είναι μια πολύ σημαντική μέρα για τους Έλληνες. Η περίοδο της άλωσης του Βυζάντιου ήταν απολύτως εξελληνισμένη. Και στο σημείο αυτό θα πρέπει να αναμνηστούμε ότι το Βυζάντιο δεν έπεσε επειδή ο Μωάμεθ ο Πολιορκητής ήταν ένας μέγας στρατιλάτης που ενδεχομένως να ήταν. Αλλά έπεσε γιατί του πριόνισαν τα πόδια οι Φράγκοι από το 1200 τόσο. Όλα αυτά ακολουθούν τους Έλληνες και θα τους ακολουθούν. Γιατί δεν πρέπει ποτέ να ξεχνάμε την ιστορία μας, η οποία με 1000 τρόπους μας διδάσκει και θα πρέπει να έχουμε πάντα τα αυτιά μας ανοιχτά. Όχι να μισήσουμε κανέναν άλλο λαό, αλλά για να έχουμε πάντα το νου μας. Γιατί η Ελλάδα είναι το ωραιότερο οικόπεδο του κόσμου και πολλοί το εποφθαλμιούσαν και το όνειρό τους πολλές φορές δεν το εγκαταλείπουν. Το αφήνουν να εφησυχάζει και σε κάποια δύσκολα χρόνια, σε κάποιες δύσκολες περιστάσεις της Ελλάδος του ξαναθυμούνται. Έχουμε όλοι μας με αυτή την ευκαιρία της επετείου να σκεφτούμε ότι όλα τα κακά που υπάρχουν σε αυτόν τον κόσμο ξεκινάνε από τις επιθυμίες των ανθρώπων να επεκτείνουν τις χώρες τους, να κατακτήσουν άλλους λαούς. Μη λαμβάνοντας καθόλου υπόψη ότι και οι άλλοι λαοί έχουν τα δικαιώματά τους, έχουν τις οικογένειές τους, έχουν τον τόπο τους που υπεραγαπούν. Αυτή η περιοχή της γης ήταν πάντα ένα κομμάτι που το διαφιλονικούσε. Ευχόμαστε πάντα οι κυβερνώντες αυτή τον τόπο να θυμούνται την ιστορία μας και να έχουν τα αυτιά τους και την καρδιά τους ανοιχτή για να μπορούμε να φυλαγόμαστε όλοι. Ευχαριστώ. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα και καλώς ορίσατε. Ολοκληρώνεται το τριήμερο εκδηλώσεων του Δημοτικού Συνδυασμού Καβάλας στην Παράταξη Πολιτών, που ξεκίνησε τη Δευτέρα 27 Μαΐου και πραγματοποιήθηκε εδώ στις αίθουσες της Δημοτικής Καπνοποθήκης Καβάλας. Ένα τριήμερο αφιερωμένο στο ιστορικό και λογοτεχνικό αρχείο Καβάλας
και στον κύριο Νίκο Ρουδομέτοφ. Να σημειώσω πως για πρώτη φορά στην Καβάλα παρουσιάζεται έκθεση χαρτών που είχαν την ευκαιρία να επισκεφτούν τις 3 αυτές ημέρες εκατοντάδες συμπολίτες μας. Βέβαια, πέρα από τους χάρτες, παρουσιάστηκαν και άλλα σημαντικά έργα του ΙΛΑΚ, που φυσικά αποτελούν ένα μέρος από το πολύ ενδιαφέρον και πλούσιο αρχείο του κυρίου Ρουδομέτοφ. Η απόψινή και τελευταία εκδήλωση είναι αφιερωμένη στο σατιρικό ποιητή Ανδρίκο Βέτα. Μια ακόμη ανακάλυψη εντός εισαγωγικών του κυρίου Ρουδομέτοφ. Το έργο του ποιητή θα παρουσιάσει η φιλόλογος Γεωργία Τριανταφυλλίδου και η αυλαία των τριήμερων εκδηλώσεων θα πέσει με 4 τραγούδια του Θόδωρου Θεοδωρίδη σε στίχους Ανδρίκου Βέτα, και οι μουσικοί που θα τον συνοδεύσουν θα είναι ο Κυριάκος ο Μιμίδης στο μπουζούκι, ο Θόδωρος ο Βαλσαμίδης στην κιθάρα και στο τραγούδι και ο Αργύρης Μπακυρτζής. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και θέλω επίσης να ευχαριστήσω πάρα πολύ και όσες και όσους όλο αυτό το διάστημα ασχολήθηκαν ώστε να πραγματοποιηθούν οι εκδηλώσεις αυτές και να ολοκληρωθούν απόψε με επιτυχία. Υποσχόμαστε πως η Συμπαράταξη Πολιτών θα συνεχίσει να τιμά την ανιδιοτελή και σημαντική προσφορά ανθρώπων της πόλης. Θα σας παρακαλούσα πολύ να βάλετε τα κινητά σας στο αθόρυβο. Το λόγο έχει η κυρία Τριανταφυλλίδου. Σας ευχαριστώ και πάλι. Προφανώς δεν είμαι η κυρία Τριανταφυλλίδου. Αλλά η κυρία Τριανταφυλλίδου μου ζήτησε πριν ξεκινήσει να κάνουμε μια αναφορά, πολύ μικρή αναφορά, στο βιογραφικό του Ανδρίκου Βέτα, και ο κύριος Νίκος Ρουδομέτοφ μου υπέδειξε να διαβάσω την νεκρολογία από την εφημερίδα Κήρυκα, όταν πέθανε δηλαδή ο Βέτας, είχε γράψει ένα μικρό σημείωμα που αναφέρει και κάποια βιογραφικά στοιχεία. Ο Ανδρίκος Βέτας γεννήθηκε μάλλον το 1860, δεν είναι ακριβώς γνωστό, δεν υπάρχουν ακριβείς μαρτυρίες, και πέθανε τον Νοέμβριο του 1928. Γράφει λοιπόν ο Κήρυκας στις 10 Νοεμβρίου του 1928, μεταψυχικού άλγους αγγέλωμενοι στους συμπολίτες μας, το θάνατο του λαϊκού ποιητή της Καβάλας Ανδρίκου Βέτα, επισυμβάντως χθες κατά τα μεταμεσημβρινάς ώρας. Η εκφορά του νεκρού του λαϊκού ποιητού μας γεννήσεται περί την 11η και 30 προμεσημβρινή με της οικίας του, η δε νεκρόσιμος ακολουθία ψαλίσεται εις την εκκλησία του Αγίου Παύλου. Ο μακαρίτης Ανδρίκος Βέτας εγεννήθη εμπραβείο, αφιχθής παιδιόθεν εντάφθα. Ο Ανδρίκος Βέτας υπήρξε ο κατεξοχήν λαϊκός ποιητής, τιμόμενος και αγαπόμενος παρόλων των καπνεργατών και συμπολιτών. Υπήρξε ποδιστυχής από παιδικής ηλικίας του καπνεργάτης, μη τυχόν ούτε της θύραθεν λεγόμενης παιδείας. Παρόλα τα αυτά, εξέπλητε δια των γνώσεών του όλους εκείνους ήτινες των εγνώριζων. Τον αμόρφωτον Ανδρίκον δια τας γνώσεις του θα εζήλευον πολύ του γυμνασίου σημερινή απόφοιτη. Ο Μακαρίτης επί σειράν ετών εξέδιδε το σατυρικό ποίημα, ως και επί τουρκοκρατίας εξέδωκε συλλογή ποιημάτων του, προημιαζόμενος εις την έκδοση εκείνη των ποιημάτων του, ο σατυρικός νέος τότε συνίσταε αυτόν εις την κοινωνία δι' των εξής χαριτωμένων. Ιδού ο νέος ποιητής, ο εμπραβείο γεννηθής, στας 11 Μαρτίου, Ανδρίκος Δημητρίου. Έχει έναν μακρύ λαιμό, φορεί παλτό λιωμένο και φέση λιγδωμένο. Ο Μακαρίτης πολλαπλώς ανεμίχθη εις την εθνική του τόπου μας κίνηση και πολλάκις εις συγκεντρώσεις δια των ποιημάτων του επί τουρκοκρατίας, εξήρε το εθνικό φρόνημα των συναδέλφων του καπνεργατών, διαστήχων φλογερών γεμάτων από πατριωτισμών.
Ο Ανδρίκος υπήρξε επίσης εις εκ των ιδρυτών του κατά το 1902 ιδρυθέντος Καρνεργατικού Σωματείου η Εγκράτεια, το οποίο πολυσχηδώς συνεπικούρησε τον Μακεδονικό Αγώνα και εις των τριών εκτελεστών του σωματείου τούτου, μετά τον μακαρίτου Χρήστου Σιμεωνίδου και του διευθυντού του κήρυκος κ. Δημητριάδου, και ούτως εις ολίγας γραμμάς ήτο ο λαϊκός ποιητής μας Ανδρίκος Βέτας, τον οποίον καλούμεθα να κυδεύσουμε σήμερα. Καλησπέρα και από μένα. Είναι σχεδόν αδύνατο να εικάσουμε την έκταση του ποιητικού έργου του Ανδρίκου Βέτα, τυχόν αναδημοσιευμένου στην ολοκληρία του. Αν όμως αποφασίζαμε να αξιολογήσουμε αισθητικά το υλικό που έχουμε αυτή τη στιγμή στα χέρια μας, θα καταλήγαμε στην παρουσίαση δύο μορφών. Της δημοσιογραφικής, δηλαδή των καταχωρημένων στην εφημερίδα το κύμα ποιημάτων, και της δημιουργικής, στην οποία ανήκουν τα ποιητικά παίγνια της παρούσας συλλογής. Το σατυρικό υλικό τους αποτελεί ένα σχόλιο, μια γελιογραφική εικόνα της εποχής και ενδιαφέρει όχι μόνο τον ιστορικό ή τον βιογράφο, αλλά κάθε αναγνώστη που θα ήθελε να εκτιμήσει τον τρόπο με τον οποίο ο Ανδρίκος Βέτας έβλεπε την εποχή του σε όλα τους τα φανερώματα, ιδίως τα πολιτικοκοινωνικά. Ας το ξεκαθαρίσουμε. Ξεπερνώντας την επικαιρότητα, δεν θα βρούμε ποίηματα βαθιάς σύλληψης και μεγάλης πνοής με ελάχιστες ίσως εξαιρέσεις. Αν η τωρινή έκδοση διασώζει κάτι από την άγνοια και την καταδίκη στην αφάνεια, αυτό εντοπίζεται κυρίως στη σατυρική πλευρά της τέχνης του Βέτα. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι σύγχρονοι του, καθώς ζούσαν από κοντά πρόσωπα και καταστάσεις, αντλούσαν μεγαλύτερη συγκίνηση κατά την ανάγνωση. Στο μέλλον, η κριτική και πολύ περισσότερο η γραμματολογία θα επιχειρήσει να τον αποκαταστήσει στις πραγματικές του διαστάσεις. Στο χρόνο που έχω στη διάθεσή μου, θα επιχειρήσω μια πρόχειρη διερεύνηση των γόνιμων και βιώσιμων στοιχείων του έργου του, μέσα από το ευρύτερο πλαίσιο της ελληνικής σατυρικής ποίησης. Η συλλογή «Σένα τα λέγω πεθερά» τυπώθηκε στην Κωνσταντινούπολη το 1899 και κυκλοφόρησε την ίδια χρονιά στην πόλη μας. Η Κωνσταντινούπολη θα μας απασχολήσει και για έναν ακόμη λόγο. Εδώ έχει την αφετηρία της η νεοελληνική δημοσιογραφική σάτυρα. Από εκεί καταφθάνουν στην επαρχιώτικη Αθήνα του δεύτερου μισού του 19ου αιώνα τα πρώτα δημοσιογραφικά στελέχη. Σοφοκλής Καρύδης, Βλάσης Γαβριηλίδης, Κλεάνθης Τριαντάφυλλος. Ο Τάσος Γουρνάς, στην ενδιαφέρουσα ομιλία του, η δημοσιογραφική σάτυρα, Καρύδης, Τριαντάφυλλος, Γαβριηλίδης, Σουρής, που δόθηκε στην Εταιρεία Σπουδών της Σχολής Μωραήτη, το Φεβρουάριο του 1979, αναφέρει δύο κυρίως λόγους που μας κάνουν να επισημαίνουμε την ύπαρξη σοβαρών δημοσιογραφικών στελεχών στην πόλη. Η αστική ανάπτυξη του χώρου, σκεφτείτε μια Κωνσταντινούπολη του 1 εκατομμυρίου, όταν η Σμύρνη έχει 300.000, ενώ η Αθήνα μόλις ξεπερνάει τις 100. Ο δεύτερος είναι η παράδοση του τύπου, εμπλουτισμένου με στελέχη από την περιοχή της Βλαχίας και συγκεκριμένα το Βουκουρέστι. Βέβαια, εκεί η Οθωμανική Αυτοκρατορική λογοκρισία ήταν αυστηρότατη και για να βγει ένα έντυπο στη Σουλτανική επικράτεια έπρεπε να πάρει ειδική άδεια. Το έντυπο είχε υποχρέωση να εξυμνήσει στο πρώτο φύλλο την Οθωμανική εξουσία, αν ήθελε να εξασφαλίσει την ευμένειά της. Η δημοσιογραφική μετανάστευση από την πόλη προς την Αθήνα αρχίζει γύρω στα 1865. Το σατυρικό κύμα εκδίδεται το 1909. Ένα χρόνο πριν, το 1908, έχουμε την ανακήρυξη του τουρκικού συντάγματος, γεγονός που ενώ αρχικά δημιουργεί εντάσεις και ασκεί πιέσεις στο ελληνικό στοιχείο, δεν φαίνεται να επηρεάζει ουσιαστικά το κλίμα ελευθεροτυπίας στην πόλη μας. Βέβαια, το κύμα δεν είναι ο κοινωνικός δυναμίτης που έρχεται να ταράξει συνθέμελα το κατεστημένο της εποχής. Αλλά και αυτό το τελευταίο πόσο ακλόνητο μπορεί να είναι όταν νέες συνθήκες, νέες ιδέες και νέοι άνθρωποι χτυπούν την πόρτα της ιστορίας. Τα βήματα του Ανδρίκου Βέτα ως εκδότη της έμετρης σατυρικής εφημερίδας στο κύμα τον φέρνουν δειλά-δειλά στο πλάι των προκλητικών και μαχητικών σατυριστών αυτής της περίοδου. Βέβαια, στην Αθήνα η παρουσία της δημοσιογραφικής σάτυρας είναι συνδεδεμένη με την τάση των αστών να πραγματώσουν την αναγέννησή τους. Ο Βέτας εργαζόταν παράλληλα στο καπνομάγαζο. Ωστόσο, μέσα από την τεχνιδιάρικη στιχουργία του και τις κουδουνιστές του ρήμες, εύκολα αναγνωρίζει κανείς, παράλληλα με τον εύθυμο και άβολο διαστημό της καθημερινότητας, την παρουσία των πιο σημαντικών χαρακτηριστικών της καβαλιώτικης τοπικής κοινωνίας. Ιδιωτισμός, παράδοση, παροιμία, λαϊκό ανέκδοτο, ακόμη και τοπική προφορά.
Την ίδια περίοδο, ο Γεώργιος Σουρής αναδεικνύεται σε αξεπέραστο βάρδο του φιλελευθερισμού και της αστικής αναγέννησης. Τι ακριβώς δημοσιεύει ο δικός μας Βέτας στην εφημερίδα του? Είχε πόρους η καβάλα που δεν τσέχει πουθενά, μα διαφόρητη βαρλή μου για της χώρας τα κοινά. Να χύνουμε το αίμα μας, μικρείτε και μεγάλη, παρά δικό μας έδαφος να μας το πάρουν άλλοι. Δυο αδελφοί αγάπησαν, μια όμορφη κοπέλα, αλλά ο μεγαλύτερος με έρωτα, με τρέλα. Και από τους τυπικούς τίτλους του έμετρου κύματος καταλαβαίνει κανείς πως ο Βέτας έγραφε βιαστικά τους στίχους του. Η γλώσσα του ήταν ανακατεμένη και το ύφος του συχνά κοινό. Αυτά όσον αφορά τη μορφή. Επειδή στο περιεχόμενο αντικατόπτριζε πιστά τις διακυμάνσεις της ζωής της εποχής του. Η εφημερίδα του ήταν ένας στίβος όπου η αγωνιζόμενη καπνεργατική τάξη έδινε τις μικρές της μάχες, ενώ οι καθημερινοί άνθρωποι εξέφραζαν τη δική τους ανάγκη να πιστέψουν σε κάτι, έστω και σε ένα μοιρασμένο ανάμεσα σε δύο αδερφούς έρωτα. Δύο θα λέγαμε ότι είναι τα διακριτικά στοιχεία του. Ο λαϊκισμός και το πνεύμα του. Σε αυτά βρίσκεται ανεξάρτητα από τη γλωσσική αναρχία που σε έναν βαθμό δικαιολογεί η ελλειπής μόρφωση του Βέτα και άλλοτε μοιάζει σύμφυτη με το είδος της σατυρικής ποίησης που ασκεί. Εδώ λοιπόν έγκυται η δημιουργική του συμβολή. Και περνάω στα σατυρικά ποίηματα της συλλογής χωρισμένα σε τρεις ενότητες. Τα καπνεργατικά, τα ηθογραφικά και τα κοινωνικά. Τα καπνεργατικά αναφέρονται σε ένα ιδιαίτερο στρώμα εργατών. Αυτή την εποχή έζησε ο Βέτας και αυτήν κατέγραψε. Ο ρεαλισμός του είναι καπνεργατικός. Έτσι ζουν άλλωστε και όλοι εκείνοι που τον διαβάζουν, χωρίς βέβαια η σατυρική του ποίηση να καταλήγει συντεχνιακή. Η παρουσία ισχυρών καπνεπόρων στην πόλη. Η κακοδιαχείριση από μέρους των εργατών των οικονομικών απολαβών της εποχιακής εργασίας. Η δυναμική κινητοποίησή τους ενάντια στις προσπάθειες των καπνεπόρων να μειώσουν δραστικά τα ημερομίσθια των δεματοποιών αποτελούν στόχο της συγκεκριμένης σάτυρας. Γράφει για τους καπνοεργάτες, έτσι τους αποκαλεί. Όσο ήταν καλοκαίρι και είχαν δουλειά στο χέρι και άπλωναν τα τραχανά, τώρα όμως το χειμώνα, πάγει χιόνια ως το γόνα, νηστική με τέτοιο κρύο, όλοι απ' έξω στο γραφείο. Την ίδια πάνω κάτω περίοδο, του 1909, ένας παρόμοιος φιλεργατικός, φιλανθρωπικός στην ουσία του άνεμος, επιζήκε σε ποίημα του Παλαμά. Στην αρατιά, στη χωρατιά το χιόνι, η γρίπη, η πείνα, η λύκη, ποτάμια, πέλαγα, στεριές, ξοροθρεμός και φρίκι. Στο ίδιο ποίημα, το αποτέλεσμα των καπνοεργατών, ο Βέτας τα βάζει κάποια στιγμή με τους μαστόρους που σηκώσαν τους εργάτας όλους ως επαναστάτας και εξαγρίωσαν την πόλη και έκαψαν την πτώχεια όλη. Παρόμοια ο Παλαμάς, 10 χρόνια αργότερα, στα σατυρικά του γυμνάσματα, θα τοποθετήσει τις λαμπάδες των προλετάριων, αυτούς δηλαδή που διαφωτίζουν την εργατιά και υποκινούν τον ξεσηκωμό της, δίπλα-δίπλα με τους υπονομευτές του λαού για να εισπράξουν σε ίσο μερίδιο την περιφρονητική αποστροφή του. Ανθρωπίσκοι και όσοι καταφρονητάδες των όπλων, και εσείς οι άθεοι και όσοι θρήσκοι, και εσείς των προλετάριων λαμπάδες και όλοι υπεράνθρωποι, ανθρωπίσκοι. Ο Βέτας στέκει ψηλά. Δεν το θεωρούμε βέβαια ισοϊψή με τον Παλαμά, όμως τα βλέπει όλα κι αυτός από τη σκοπιά του ασυμβίβαστου πατριώτη, του αντικειμενικού κριτή που επιθυμεί η αλήθεια του να γίνει χαρά, αλλά και οδηγός στα πλατιά λαϊκά στρώματα. Στα ηθογραφικά σατυρικά ποίηματα δεν υπάρχουν επώνυμοι στόχοι, ή τουλάχιστον κι αν υπάρχουν, δεν είμαστε σε θέση να τους διακρίνουμε. Καθρεφτίζονται κυρίως ομάδες που καταγγέλλονται και των οποίων οι συμπεριφορές γελιοποιούνται. Είναι οι λουσάτοι και οι μοδάτοι της εποχής. Ως λόρδοι της Αγγλίας, τα ξυπασμένα βουλικά, και αμέσως άμα φορεθούν και γεμιστεί κοιλιάτων, αρχίζουν πούδρες κατσαρά. Οι περιφερόμενοι γαμπροί, οι κρασοπατέρες, οι στολισμένες σαν φρεγάτες κυρίες της ψηλής κοινωνίας. Αφού ντύθηκε καλά, με μεταξωτό φουστάνι, τα φτιασίδια τη ζητά, άλλο λούσο για να κάνει. Ο Ανδρίκος Βέτας εμφανίζεται τσουχτερός απέναντι στους νεόπλουτους που αριστοκράτιζαν και στους παλιούς ανεξέλικτους αφεντάτες που νεοτέριζαν και νεάνιζαν. Ο ίδιος επιζητά το μέτρο στις ερωτικές επιλογές, την κοινωνική δράση και στην αναστροφή, την οικογενειακή καθημερινότητα. Άλλωστε, σε λίγα χρόνια θα γίνει σύζυγος και πατέρας. Αρκεί να σκεφτεί κανείς την ευκολία με την οποία ο αντιδραστικός ομότεχνός του Ανδρέας Λασκαράτος ομολογεί ότι πάβει να εξεγείρεται ενάντια στις προλήψεις και τις οπισθοδρομικές συνήθειες του τόπου του λόγω γάμου. Τουλάχιστον ο Βέτας υιοθετεί εξ αρχής μια συντηρητική στάση.
ισχυρίζονται ότι η κοινωνική σάτυρα ως νέο ποιητικό είδος κάνει την εμφάνισή της στη χώρα μας το 1876. Τότε ο Γεώργιος Σουρής παίρνει μέρος στον Πουτσιναίο διαγωνισμό με το ποίημά του «Ο χορός της κυρίας Ρυπαπή». Εκεί σατυρίζει για πρώτη φορά τον ψευτομεντορνισμό της αρχοντοχωριάτικης ελληνικής αριστοκρατίας της εποχής. Ο Βέτας προχωράει επίσης μόνος, χωρίς συνεργάτες. Δημιουργεί δική του περιοχή, εκφράζοντας με την πολύμορφη σάτυρά του τις αιμονές, τις ταπεινώσεις, τις μανίες, τις απογοητεύσεις του. Η κριτική του, πότε ως γελιογραφία και πότε ως ισχυρό ράπισμα, οδηγεί το λαό στην αυτογνωσία και από εκεί στο φωτισμό. Στο ποίημα «Η σκατοπαρατιά», αυτοσαρκαζόμενος περιγράφει την αρρώστια του χρήματος, σε μια πόλη όπου το κεφάλαιο ναι μεν αρχίζει να εισραίει, εντούτοις τα λιγοστά κέρματα που καταλήγουν στα χέρια της εργατικής τάξης εξανεμίζονται πριν καλά το αντιληφθεί. Κόντρα λοιπόν στην ιατρική γνωμάτευση, ο ποιητής υποστηρίζει. Εγώ δεν είμαι μαραζιάρης να έχω πάθη τρομερά. Έχω πάθος της καρδούλας που πεθαίνω για παρά. Αυτή η ψυχικότητα, αν μπορούμε να ονομάσουμε έτσι το προσωπικό αυτοσατυρικό στοιχείο, δικαιώνει ταυτόχρονα και τον πολύπλευρο αγώνα του. Αλλού πάλι, η όμορφη καβαλιώτισσα πλανάται πλάνη νικτράν, νομίζοντας ότι τα κάλλη της θα της εξασφαλίσουν έναν πετυχημένο γάμο. Περιφρονεί τους καπνοεργάτες και ονειρεύεται γραμματικούς. Όμως ο έρος είναι ταξικός και ο χρόνος τοξικός με τα εξωτερικά της χαρίσματα. Και με αυτά τα λόγια της έγινε σαραντάρα. Όλες εννιές παντρεύτηκαν και αυτοί τη βγάλαν ντάρα. Τώρα το μετανόησε. Μητέρα, πάντρεψέ με, τραβά από τον δρόμο όποιον βρει, του λέγειν έπαρέ με. Την ίδια περίπου περίοδο, η υποψιασμένη Ελενιό του Γεωργίου Σουρή, υποψιασμένη μήπως επειδή είσαι στην πρωτεύουσα, συνδυάζει επιτυχώς τη θέρμη του νεαρού εραστή με το ζεστό χρήμα του ηλικιωμένου συζύγου. Κι έτσι το γέρο μια φορά παντρεύεται η Ελενιό, παίρνει του γέρου τον παρά, μα δεν αφήνει και τον νιό. Σήμερα, διαβάζοντας τα κοινωνικά σατυρικά ποίηματα του Ανδρή Κουβέντα, αντιλαμβανόμαστε πολλά και δικαιολογούμε ακόμη περισσότερα. Όπως για παράδειγμα, το λόγο που οι απόγονοι των καπνεργατών αυτής της περίοδου, όταν με τον καιρό μορφώθηκαν και ορθοπόδησαν οικονομικά, επέδειξαν συμπεριφορές ανάλογες με τις άρχουσας τάξης που καταδυνάστευσε πολλαπλώς τους παππούδες τους. Στο σημείο αυτό σταματώ. Παραθέτω λίγα λόγια του Εμμανουήλ Ροΐδη. Αν ενός μόνο νεωτέρου Έλληνος ποιητού ή το δυνατόν να σώσω ευγενικής πυρκαγιάς τα έργα, θα επροτίμω να διστάκτως τα του Σολομού. Εκ δε των ζώντων σήμερων ποιητών, προτιμώ του Σουρή. Θα μπορούσε κάποιος να πει το ίδιο για δύο καβαλιώτες ποιητές, τον Ιωάννη Κωνσταντινίδη και τον Φεδρίκο Βέτα. Η αντιστοιχεία εδώ πέρα δεν είναι αξιολογική. Όμως η παρουσία τους, η παρουσία δηλαδή του Ιωάννη Κωνσταντινίδη και του αναδιόμενου από τη λύθη Ανδρή Κουβέτα, τιμά το λαό της Καβάλας και την πνευματική διαδρομή του. Σήμερα, 114 χρόνια μετά την πρώτη κυκλοφορία της συλλογής του Ανδρή Κουβέτα και χάρη στην οξυδέρκεια αλλά και την ευαισθησία του Ιστορικού και Λογοτεχνικού Αρχείου Καβάλας, δηλαδή του κυρίου Ρουδομέτοφ και των συνεργατών του, η πόλη έχει στα χέρια της δύο σπάνια ντοκουμέντα. Χαίρομαι που είμαι απόψε εδώ, αποδίδοντας εμέσως τιμή στον Νικόλαο Ρουδομέτοφ, μιλώντας δηλαδή για το κύμα και για την ποιητική συλλογή του Ανδρή Κουβέτα. Θα ήθελα επίσης να του σφίξω το χέρι και να του πω ότι η αίσθηση της ιστορίας που μας προσφέρει είναι συγχρόνως η αίσθηση μιας μεγάλης ασφάλειας. Τον ευχαριστώ πολύ. Και σε διάφορους συλλόγους για την προστασία της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς κτλ. Και μπορώ να πω ότι το θεωρώ ένα άνθρωπο αναγεννησιακό, με ένα ομαδιστικό πνεύμα που δυστυχώς έχει λείψει πολύ από την εποχή μας. Και το θεωρώ έναν άνθρωπο που χωρίς ιστεροβουλία έχει κάνει το τι έχει κάνει στην πόλη μας. Χάρηκα πολύ που είναι μαζί μας. Να πούμε μερικά λίγα στοιχεία για το
για τα τραγούδια αυτά, πώς γίνανε, τα ποίηματα αυτά πώς γίνανε τραγούδια. Το Δεκέμβριο του 2002 παρουσιάστηκε για πρώτη φορά το βιβλίο «Σένα τα λέγω πεθερά για να τα ακούει η νύφη» στη Μεγάλη Λέσχη και λίγους μήνες νωρίτερα ο κύριος Ροδομέτοφ μου είχε ζητήσει, με την ευκαιρία αυτής της παρουσίασης που επρόκειτο να γίνει, να κάνουμε και μου έδωσε το βιβλίο να δω αν μπορούσα να κάνουμε κάποια τραγούδια. Πράγματι σκαρώσαμε 4 τραγούδια από αυτό το βιβλίο, τα οποία και θα ακούσετε σήμερα. Τα παίξαμε τότε, άρεσαν πάρα πολύ στον κόσμο και ο Αργύρης Βακετζής που τα άκουσε επίσης μου πρότεινε να τα κάνουμε ένα CD μαζί με άλλα τραγούδια που είχαμε και όντως έγινε αυτό το CD. Ναι, έγινε αυτό το CD και χάρη λοιπόν στον Νίκο Ροδομέτοφ και στον Αργύρη Βακετζή, ο οποίος άνοιξε και τις πόρτες στη δισκογραφική εταιρεία, βγήκε και είχε μια πολύ καλή πορεία το CD. Ακούγονται ακόμη και σήμερα τα τραγούδια και γίνεται γνωστό και το έργο του Ανδρή Κουβέτα μέσα από, αυτή τη δουλειά. Δεν θα ξεχάσω την πρώτη παρουσίαση που κάνουμε το Υπαράλληλος μόλις Καβάλα που θα αρχίσουμε σήμερα. Στο Καγκάρι στην Αθήνα είχαμε πάρα πολύ κόσμο, το Σκρότημα, το οποίο ήταν μέλος των περιπολιτές, γύρω 600-700 άτομα και είχε κατέβει ο Θόδωρος και το κάλεσε πάνω να το τραγουδήσουμε μαζί και είχε βάλει πλάκα από την συγκλονιστική υποδοχή που είχε το τραγούδι. Πριν βγει σε δίσκο. Πριν βγει, ναι, σε δίσκο. Και ακόμη όποτε πάω κανένα στο ραδιόφωνο για συνεντεύξεις, πάντα με λέει τι κάνει ο κ. Θεοδωρίδης και τα λοιπά, είναι πολύ δημοφιλής. Και πάντα στις συναυλίες το τραγούδι αυτό καταλήγει. Συγγνώμη, στάδιο. Με ένα στίχο που το θέτω ως θέμα προσυζήτησα, αλλά ο Δίτσι πάει. Λέει, τα καπνά και οι εμπόροι αλήψου θα ειδούμε τη χώρα μας τάκτη. Και το θέτω. Προσυζήτησα, αλλά δεν. Προφητικό από το 1899, προφητικό. Καβάλα, προϊόντα εξάγει τους βράχους, τότε πρώτη κρομίδια και πράσα, μουσική τους ωραίους βατράχους. Τότε πρώτη κρομίδια και πράσα, μουσική τους ωραίους βατράχους. Της Καβάλας μεγίστη και βραβείου ελώβες στο κλίμα, η γεωμήχλη μου δόλος εκλείπει πλην Καβάλα στο άφθονο χρήμα. Η γεωμήχλη μου δόλος εκλείπει πλην Καβάλα στο άφθονο χρήμα. Καπνού εργασία είσαι τι, τον εμπόρο να έδειξαν ταύτη. Τα καπνά και οι εμπόροι θα λείψουν, θα ειδούμε τη χώρα μας τάκτη. Τα καπνά και οι εμπόροι θα λείψουν, θα ειδούμε τη χώρα μας τάκτη. Στάκτη, στάκτη, στάκτη. Μήπως πρέπει να εξηγήσει τι σημαίνει το παστίτσια. Ναι, ακούγεται σε κάποια στιγμή η λέξη παστίτσια. Δεν αναφέρεται στο φαγητό παστίτσια, αναφέρεται στο ποτό, στο ειδίποτο παστίς, του γαλλικού νότου ειδίποτο, κάτι σαν το ούζο, το σύμπορο, το δικό μας. Λικέρ. Τέλος πάντων αναφέρεται στο ποτό. Στο ποτό παστίς, του γαλλικού ποτό παστίς. Πάμε.
δίχως να με εξετάσουν, αποφάσισαν οι συγγενείς για να μ' αραβωνιάσουν. Αποφάσισαν οι συγγενείς για να μ' αραβωνιάσουν. Κι αμέσως μ' αραβωνιάσαν σε δάκρυο της άπου που απατζάριζε πολύ τα χρόνια τα δικά μου. Που απατζάριζε πολύ τα χρόνια τα δικά μου. Κάθε γιορτή περίπατω και έξοδα μεγάλα, γιατί τα θέλει ο σειρμός κι η μόδα στη καβάλα. Στο πρώτο το περίπατο πλήρωσα μία λίρα, γιατί έπινα εγώ τσίπουρο και η κοκόνα πήρα. Γιατί έπινα εγώ τσίπουρο και η κοκόνα πήρα. Σκέφτομαι και μονόλογο, πρέπει τα λάθη κάνεις. Έχεις εσύ τον τρόπο σου, καβίρες και σιαμπάνιες. Έχεις εσύ τον τρόπο σου, καβίρες και σιαμπάνιες. Ένα ψεκάνεις άνθρωπος που παίρνεις 10 γρόσα. Είστε μια τέτοια έξοδα ή παίζω με τα κότσια. Στο δεύτερο περίπατο λούκου μια παραγγέλω και μ' απαντά στα σοβαρά, λουκούμια εγώ δεν θέλω. Και μ' απαντά στα σοβαρά, λουκούμια εγώ δεν θέλω. Να παραγγείλω με καφέ ή κάνα δυο παστίτσα, αυτά τα πίνουν τα παιδιά και όχι τα κορίτσα. Αυτά τα πίνουν τα παιδιά και όχι τα κορίτσια. Τα νεφίσει έξυπνοι και μαγιολιές και μαγατοί, τραβήχτηκε με σοβαρό και γύρισε την πλάτη. Βγήκα απ' την πόρτα της χωρίς να κουβεντιάσω, 16 μήνες έκανα όχι για να περάσω. 16 μήνες έκανα όχι για να περάσω. Και παίρνω ένα όρφανο, μια φτωχή κοπέλα που ήτανε πατέρινη μου μάνα από πατέρα. Που ήτανε πατέρινη μου μάνα από πατέρα. Δώσαν το χωριστικό και πλήρωσα 2 λίρες, εκείνες όπου γλίτωσα Θεσσαλονίστες μπύρες. Μου δώσαν το χωριστικό και πλήρωσα 2 λίρες, εκείνες όπου γλίτωσα Θεσσαλονίστες μπύρες. Εδώ μαζί μας είναι ο Θόδωρος Βαλσαμίδης στην κιθάρα και στο τραγούδι, ο οποίος συνέβαλε αποφασιστικά και στη δημιουργία του δίσκου, γιατί ο δίσκος ουσιαστικά ήταν ένας δίσκος μιας παρέας.
Γράφαμε κάνα χρόνο, 1,5, ούτε θυμάμαι. Και ο Θόδωρος ήταν πάντα εκεί, στο στούντιο. Και επίσης ο Κυριάκος Μιμίδης. Νομίζω ότι είναι η ζωντανή ιστορία του Μπουζουκιού στην Καβάλα. Δεν υπάρχει καλύτερος. Πάμε ο Θόδωρος. Και τώρα υπάρχει ένα σχόλιο στον δικοματισμό. Ναι, αλλά ο οποίος τώρα υπάρχει. Δεν υπάρχει. Μέγας γαϊδαροπόλεμος έγινε το χειμώνα. Δύο γαϊδάροι μάλλονα σε ξένωνα χειλώνα. Κι όποιος θα βγει νικητής εις τούτον τον αγώνα θα φάγει όλα τα χειρά από τον αχυρώνα. Σαν μαριά δεν τους έμειναν, τα είχαν κομματιάσει, διότι ενθουσιασμός μέγας τους είχε πιάσει. Διήρκησε ο πόλεμος, αλλά μη ισορροπία, κι ο οικοκύρης πρόκανε με μια μεγάλη βία. Κι αρχίζει με το ρόπαλο, αλίπητα χτυπούσε, ο Κάνιζον και έφευγον, μ' αυτός τους κυνηγούσε. Λέγει ο ένας, τα λουνού τα βλέπεις παλικάρι, με τα πολλά μαλώματα χάσαμε το χορτάρι. Λέγει ο ένας, τα λουνού τα βλέπεις παλικάρι, με τα πολλά μαλώματα χάσαμε το χορτάρι. Θα τελειώσουμε με το ερημικό βίο. Ο πρώτος του στίχος, η πρώτη του γραμμή, έδωσε και τον τίτλο στο CD μας. Θέλω να πάρω τα βουνά και τους κρινόδες δράκους. Ναι, αυτό είναι καταπληκτικό ποίημα νομίζω και κατά καιρούς αναμεταδίδεται συχνά. Έχει ένα φοβερό στίχο που μου αρέσει πολύ. Να πάω στα βουνά, να έχω αδέρφια του Λέοντας και τα πάντα της και βράχους ως αντίτυπα της μητρικής αγκάλης. Αυτός ο στίχος με εκνευραίνει. Θέλω να πάρω τα βουνά και τους κρυπτώδεις βράχους, να αποφύγω λογισμούς, φρικτούς πολυταράχους, να έχω αθλία συντροφιά και βράχους κατοικία, για την καρδιά μου μαύρισε στου κόσμου την κακία. Καλύτερα στην ερημιά, μακράν της κοινωνίας, παραχειρέων γελωτές, να με πλήγε καρδίας. Παραχειρέων γελωτές, να με πλήγε καρδίας. Και να μην βλέπω τα γριά πάθη της κοινωνίας και να διάγω αλλαλός και φίλος της αγνίας, να έχω αδέρφια Λέοντας και κύρις και Παχάρης,
και βράχους ως αντίκυπα της μητρικής αγκάλης. Καλύτερα στην ερημιά άκρα της κοινωνίας παραχειρέων γελωτές να νευλίγε καρδία, παραχειρέων γελωτές να νευλίγε καρδία. Δεν θέλω ως ηθοποιός στον κόσμο για να ζήσω, κάνει ο άλλος στην ερημιά τα μάτια μου να κλείσω, κι άμα θα βλέπω άνθρωπο θα φεύγω προς τα πίσω. Δεν θέλω ούτε να είδω ούτε να του μιλήσω. Καλύτερα στην ερημιά μακρά της κοινωνίας παραχειρέων γελωτές να νευλίγε καρδίας, παραχειρέων γελωτές Να νευλίγε καρδίας. Καλύτερα στην ερημιά μακρά της κοινωνίας παραχειρέων γελωτές να νευλίγε καρδίας. Εμείς, τέλος πάντων, δεν πειράζει. 3 μέρες χαρήκαμε πάρα πολύ εδώ πέρα, ήμασταν πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τιμήσαμε έναν άνθρωπο που του άξιζε και του αξίζει συνεχώς να τιμάται από την πόλη. Από τα πολλά μας κέρδη κάποιος έχασε ένα τηλέφωνο σήμερα κινητό. Ας ψαχτεί, θα το έχουμε στην έξοδο μετά για να το πάρει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας που ήρθατε, που μας υποστηρίξατε. Θα συνεχίσουμε πάλι έτσι, με αυτόν τον ρυθμό, με αυτή την ποιότητα που έχουμε ξεκινήσει και έχουμε μέχρι τώρα πραγματοποιήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συνορμάτισε έτσι.